Ευχαριστώ. Θέλω πριν ξεκινήσω την ομιλία μου, επειδή άκουσα τον Υπουργό στα βασικά του, να του απευθύνω ένα ερώτημα. Μα είναι δυνατόν να μέμφεστε εσείς τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για έλλειψη νομιμοποίησης, που δεν είναι άδικο και άστοχο το επιχείρημα, εύστοχο είναι. Όταν έχετε τον πρώτο χρόνο της διακυβέρνησής σας καθιερώσει το πιο μισητό σχήμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διευθυντήριο, το κατοχυρώσατε με τη λειτουργία σας με τους Γερμανούς το πρώτο εξάμηνο, επτάμηνο της διακυβέρνησής σας. Καθιερώσατε την πιο αντιδεοντολογική, αντιθεσμική και τελείως του παρελθόντος πρακτική. Και είχατε προκαλέσει ως κυβέρνηση και αντιδράσεις από άλλες ευρωπαϊκές χώρες που φυσικά δεν συμμετείχαν εκεί και αισθάνονταν θυγμένες. Τέλος πάντων. Εννοώ το πρώτο οκτάμηνο, εννιάμηνο, εφτάμηνο, αν θυμάστε. Τις διευθετήσεις που επιχειρούσε να κάνει για την Ελλάδα ο κύριος Τσίπρας. Με ένα μικρό διευθυντήριο. Παρακάμπτοντας όλα τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ανοίξατε έναν δρόμο πολύ ολίσθηρο. Αλλά τέλος πάντων. Κριτική στην κριτική είναι αυτή. Πάντως η επερώτηση είναι ευνηδιαστικά χρήσιμη. Δηλαδή δεν έχουμε συζητήσει ούτε στο Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής για τα θέματα αυτά. Και είναι πράγματι σοβαρά και επίκαιρα θέματα, όπως και αν τα βλέπει ο καθένας και η καθεμία από εμάς. Έχει μέλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση? Καλείται να έχει. Κατά την άποψή μας πρέπει να έχει. Και καταθέτουμε εισαγωγικά με την παρέμβασή μου ως Δημοκρατική Συμπαράταξη αυτό τον αυτονόητο για μας στόχο. Για να σχεδιάζουμε όμως το μέλλον πρέπει να καταλαβαίνουμε το παρόν και βάσει αυτού του παρόντος αδρομερός να βλέπουμε τι μπορούμε να σκεφτούμε για αυτά που έρχονται, που πρέπει να έρθουν και να αναλογιστούμε ότι επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ΕΟΚ στην αρχή, προσέφερε λύσεις και σε ό,τι αφορά τον κίνδυνο αποσύνθεσης της Ευρώπης αλλά και σε ό,τι αφορά την ευμάρεια των πολιτών της μετά τον πόλεμο, νομιμοποιήθηκε εντονότατα. Οι μεγαλύτεροι από εμάς τιμούνται το στόχο. Το μεγάλο στόχο της Ελλάδας να γίνει μέλος της ΕΟΚ σε προηγούμενες δεκαετίες. Και ως απάντηση στα μεγάλα προβλήματα που είχαμε, εμφανίστηκαν δύο στην Ευρώπη, το σχέδιο Μάρσαλ και η δημιουργία των τριών ευρωπαϊκών κοινοτήτων. Εντυπωσιακά αποτελέσματα, αμέσως μάλιστα, που έκαναν πολλούς, επικαλούμε τον Μαζάουρη με τη Σκοτεινή Ήπειρο, να λένε ότι η Ενωμένη Ευρώπη είναι η μεγαλύτερη οικονομική, κοινωνική, προσέξτε, και δημοκρατική επιτυχία της ιστορίας. Μόλις εμφανίστηκαν όμως τα μεγάλα οικονομικά προβλήματα, η απονομιμοποίηση άρχισε. Άρχισε με την κρίση, με αφορμή την κρίση όπως ξέσπασε στην Ευρώπη και πρώτα απ' όλα στην Ελλάδα. Όχι, είχε ξεκινήσει η απονομιμοποίηση. Θυμίζω το δημοψήφισμα για το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα στην Ολλανδία, αλλά και στη Γαλλία. Δύο από τις ιδρυτικές χώρες της ΕΟΚ, της Ευρωπαϊκής Προοπτικής. Πρέπει λοιπόν να δούμε σε αυτό το δρόμο που ανοίγεται μπροστά μας και πρέπει η Ελλάδα να τον διανύσει, τι πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι οι στοχεύσεις και το πρώτο πληθυντικό είναι κατά κυριολεξίαν και όχι απλώς ένα σχήμα. Ποια ζητήματα έχουν αναδειχθεί και από την πραγματικότητα όπως εμείς την αντιλαμβανόμαστε, αλλά και όπως την αντιλαμβάνονται και οι περισσότεροι. Πρώτον, οικονομία, ανάπτυξη, κοινωνικό κράτος. Δεύτερον, ασφάλεια, τρομοκρατία. Τρίτον, μετανάστευση. Είτε το θέλουμε, είτε δεν το θέλουμε. Χρειαζόμαστε δικαιότερη ένωση με συμμετρία στην ανάπτυξη. Ναι, και πρέπει να δούμε πώς αυτό μπορεί να επιτευχθεί. Χρειαζόμαστε περισσότερους ευρωπαϊκούς οικονομικούς θεσμούς. Ναι, γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν αρκεί. Ο προτινόμενος ευρωπαϊκός σχεδιασμός μας δείχνει την καθιέρωση των προύτων οικονομικών ως μία λύση που τη λένε με πολύ, αλλά με κοινή δημοσιονομική πολιτική. Τώρα ο Πρωθυπουργός μιλάει, ο δικός μας Πρωθυπουργός, ο Έλληνας, μιλάει για Υπουργό Κοινωνικής Ασφάλισης και εσείς το επαναλάβατε σήμερα, μπορεί να σταθεί αυτός χωρίς κοινή δημοσιονομική πολιτική? Πού θα πατάει? Θα είναι όπως Υπουργός Μακεδονίας και Δράκης, που είναι το παράγωγο των πολιτικών άλλων υπουργών? Δεν βγαίνει πέρα. Ή θα κυριολεκτήσει κανείς, ή καλύτερα να μην μιλάει, γιατί πέφτει σε αντιφάσεις. Να αναβαθμιστεί το ESM. Ένα ευρωπαϊκό νομισματικό ταμείο θα είναι προτιμότερο. Θα είναι προτιμότερο για πολλούς και διαφόρους λόγους. Να ενοποιηθεί η Τραπεζική Ένωση.
με το σύστημα ασφάλειας των καταθέσεων και να προκύψουν και άλλοι θεσμοί για τη δημιουργία αυτού που έλεγε ο Δημήτρης Τσάτσος ως Ευρωπαϊκό Δήμο και την ανάγκη δημιουργία τους. Για να δούμε όμως για κάποια από αυτά τι ακούγεται και για να δούμε κατά πόσο είστε θετικοί ως ελληνική κυβέρνηση για να τα αντιμετωπίσουμε. Ο πρόεδρος Μακρόν, εγώ συμφωνώ απόλυτα. Πρόεδρος Μακρόν, για τη διεθνή συνεργασία προκειμένου να εξαλείψουμε την τρομοκρατία. Προτάσεις, κοινή στρατιωτική δύναμη, ευρωπαϊκός εισαγγελέας για θέματα τρομοκρατίας, δημιουργία ειδικής ευρωπαϊκής ακαδημίας κατά της τρομοκρατίας. Για αυτά τι λέτε? Εδώ για την ΠΕΣΚΟ, για τη μόνιμη συνεργασία, μόνιμη δομική συνεργασία, ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης δεν μας έχει μιλήσει. Δεν έχουμε ακούσει λέξη από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης για κάτι που συντελείται και που διαβάζουμε στις σοβαρότερες εφημερίδες ότι η Ελλάδα συμμετέχει. Με ποια άποψη? Τι λέτε εκεί? Εδώ στην Ελλάδα συζητάμε για τη Σαουδική Αραβία. Εδώ στην Ελλάδα μας έχετε μπλέξει σε ένα διάλογο που πάει αλλού και επί τη ευκαιρία και πριν ολοκληρώσω να καταθέσω και αδιαβάθμιτα, κυρία Πρόεδρε, 8 έγγραφα που δείχνουν πόσο τον θέλατε αυτό το φοβερό μεσάζοντα. Κύριε Λουβέρδο, αυτά τα έχετε ήδη δημοσιεύσει στο πρώτο θέμα στις 7 παρά 10. Μπορεί να μην με ακούτε? Μπορεί να μην έχουμε συζητήσει ποτέ για τα θέματα αυτά. Να μην έχουμε συζητήσει για την ΠΕΣΚΟ. Ούτε μία λέξη, ούτε μία συνεδρίαση. Και να λέει ο κοινοβουλευτικός σας εκπρόσωπος και εσείς ότι έχετε πολιτική την οποία έχετε καταστρώσει και απλώς για λόγους που δεν μπορούμε να καταλάβουμε δεν την ξέρουν τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα και ο ελληνικός λαός. Για να πούμε για το μεταναστευτικό. Υπάρχουν χώρες, η δικιά μας είναι σε αυτές, αλλά είναι και άλλες, που δέχονται πολύ μεγάλη πίεση από το μεταναστευτικό και έχουν δομικό πρόβλημα πολλές φορές στα πολιτικά τους συστήματα. Έχουμε πολιτική απέναντι στο πρόβλημα. Την προβλητική που γεύονται τα νησιά μας, δεν τη λες και πολιτική. Δεν τη λες και πολιτική. Απέναντι σε αυτό που μας απειλεί να κλείσουν οι άλλοι τα δικά τους σύνορα απέναντί μας, αυτό που υφίστανται οι Έλληνες πολίτες τώρα όταν πηγαίνουν στη Γερμανία, αυτό είναι κομμάτι της στρατηγικής σας απέναντι στο μεταναστευτικό? Φαντάζομαι δεν θα είναι. Αλλά πάντως, ποια είναι η πολιτική σας στο θέμα αυτό που να έχει μία ευρωπαϊκότητα, δηλαδή να ξεφεύγει από τα δικά μας πλαίσια, αυτό φοβάμαι πως δεν το έχω δει. Και πιστεύω, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ότι δεν υπάρχει περίπτωση ένας πολιτικός οργανισμός που έχει για μια συγκεκριμένη συγκυρία κορυφαία θέση στο ελληνικό πολιτικό σύστημα μπορεί να προχωρήσει σε μια τέτοια δύσκολη διαδρομή αν δεν έχει ξεκαθαρισμένα στο εσωτερικό του τα βασικά προτάγματα και αν δεν έχει ανθρώπους που μπορούν να τα αρθρώσουν με δύναμη, με πίστη και να οδηγήσουν τη συλλογικότητα στην οποία ανήκει. Οι εσωτερικές σας προσλαμβάνουσες αντανακλώνται στην κεντρική σας πολιτική και αυτό το βλέπει κανείς. Όχι όταν ακούει να μιλάει ένας υπουργός των εσωτερικών ή υφυπουργός, αλλά όταν ακούει να μιλάει ο οποιοσδήποτε άλλος υπουργός που συμμετέχει στη συλλογική ευθύνη και λειτουργία του δικού σας Υπουργικού Συμβουλίου. Και πώς γίνεται δυνατόν να συναρμολογούνται αυτά που λέτε, και με αυτό θα κλείσω, με φράσεις του Πρωθυπουργού, περίπου καταγγελίας πρόσφατα στη Λισαβόνα για την οικονομία της αγοράς, πάνω στην οποία είναι χτισμένος όλος ο δυτικός κόσμος. Που το δικό μας ζητούμενο, όταν μιλάμε, εκφέρουμε πολιτικό λόγο από το κέντρο την κεντροαριστερά, είναι πώς θα μπορέσουμε μέσα στα συνολικά προτάγματα να χωρέσουμε ως πρωτεύον πρόταγμα μια απόπειρα κοινωνικής ισορροπίας και άμβλησης των κοινωνικών ανισοτήτων κατά το δυνατόν. Πρέπει να έχεις όμως την ευρύτερη στρατηγική για να το βάλεις αυτό. Αν σου λείπουν όλα τα άλλα και το πετάς αυτό, είσαι ένα κομμάτι που δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Σοσιαλδημοκρατία, που μπορεί να ανήκει στα καταγγελτικά κομμάτια των πολιτικών συστημάτων και δόξα τω Θεώ στην Ελλάδα αποκτήσαμε πολλά, αλλά όχι σε αυτούς που μπορούν με υπεύθυνο τρόπο να διαμορφώσουν στρατηγικές. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, εγώ πιστεύω ότι έχει γίνει πια σαφές ότι η Ελλάδα καλά ανήκει στη Δύση, αυτό είναι δεδομένο, αλλά το βασικό κομμάτι της Δύσης που διδάσκει και πολιτισμό, αλλά και που διδάσκει ισορροπίες ανάμεσα στην αποτελεσματικότητα και το κοινωνικό κράτος, είναι η Ευρώπη και το σχήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί πρέπει να προχωρήσουμε. Όσοι την καταγγέλουν δεν έχουν κανένα ρόλο και καμία συμμετοχή δεν μπορούν να έχουν στην κοινή μας πορεία. Ευχαριστώ.
Κύριε Λοβέρδο, δεν με ακούσατε όταν μίλησα. Είναι, λέω, έχετε καταθέσει αυτά τα έγγραφα από τις 7 παρα 5 στο πρώτο θέμα, λέγοντας ότι η είδηση ότι έχουν κατατεθεί στη Βουλή μαζί με την ομιλία του κυρίου Λοβέρδου. Καλό είναι να ενημερώνετε τι ώρα θα μιλάτε. Ναι, εντάξει. Θέλετε μήπως να προλάβετε τον 8 της ειδήσης, τον 9, ποιον? Ναι, ο προγραμματισμός όμως, η Βουλή δεν είναι το μέσο για να απευθυνόμαστε. Κάντε το μόνο σας. Όχι, δεν χρειάζεται. Έχουμε καταλάβει όλοι γιατί το κάνατε. Δεν κατάλαβα τι είπατε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, η Βουλή δεν είναι το μέσο για να κάνουμε τη δημοσιότητά μας. Τι είπατε εσείς, ανοίχτε το μικρόφωνο για να τα γράφουν ούτε και όλα. Εσείς είστε κριτής κανενός, να είστε πιο προσεκτικοί. Όχι, είμαι πρόεδρος και δεν αισθάνομαι ότι με χρησιμοποιούν διάφοροι εδώ για να κάνουν εντυπώσεις. Κύριε Λοβέρδο, καλό είναι να είστε προσεκτικός, προσεκτικός, έχετε κάνει πολλά. Γιατί παραβιάζετε και το ρόλο σας. Καλά, κάντε μου μορφή, κύριε Λοβέρδο. Όχι, δεν θα σας κάνουμε τη χάρη. Όχι, θα καθόμαστε εδώ σαν μάρμαρα να μας χρησιμοποιείτε. Πρόεδρος είμαι, διευθύνω συζήτηση. Δεν έχουμε εδώ για να σας υπογράφω τα έγγραφα. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Ναι, λοιπόν, τελειώσαμε.